Μία απάντηση μπορεί να είναι επίσημη, φιλική, αστεία ή σοβαρή. Αν δεν καθορίσεις το ύφος, μπορεί να μην ταιριάζει στο κοινό ή στο σκοπό της επικοινωνίας σου. Σε αυτό το μάθημα αναλυτικότερα θα δούμε πώς να καθορίζεις αν η απάντηση πρέπει να είναι φιλική, επίσημη ή αστεία. Γιατί το ύφος παίζει ρόλο σε κάθε μορφή επικοινωνίας. Πώς να ζητάς συγκεκριμένο στυλ για επαγγελματικά αλλά και για προσωπικά prompts. Πάμε να τα δούμε στην πράξη. Το πρώτο prompt, ας το δούμε, στο ChatGPT. Γράψε με επίσημο και επαγγελματικό ύφος ένα email σε πελάτη. Δεν διευκρινίζουμε ποιο email, ανοίγω μια μικρή παρένθεση. Εδώ μας ενδιαφέρει να δούμε, στα παραδείγματα και στα μαθήματα, μας ενδιαφέρει να δούμε ένα-ένα τα χαρακτηριστικά, ούτε να μπερδευτείς, να είναι ξεκάθαρα από την αρχή. Γυρνάμε λίγο στο ChatGPT και βλέπω ότι το email που μου έγραψε όντως έχει επίσημο και επαγγελματικό ύφος. Δεν υπάρχει κάποια πρόταση πολύ φιλική, με πολλή οικειότητα κτλ. Ποιο είναι το λάθος παράδειγμα? Ποιο είναι το λάθος prompt? Είναι να γράψω στο ChatGPT, γράψε μου ένα email. Δεν ορίζεται ο τόνος. Αυτό το μάθημα είναι για τον τόνο και το ύφος της απάντησης. Δεύτερο παράδειγμα που να δούμε στην πράξη είναι θέλω μια περιγραφή για ένα γενικά παιδικό παιχνίδι, αλλά θέλω η περιγραφή να είναι όχι σοβαρή, όχι επαγγελματική, θέλω να είναι φιλική. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Εδώ λοιπόν, για να είναι λίγο πιο ευανάγνωστη η οθόνη, ανοίγω New Chat. Εδώ λοιπόν το prompt είναι γράψε μια φιλική περιγραφή για ένα παιδικό παιχνίδι. Η απάντηση ήρθε. Το παιχνίδι είναι κάτι που βρήκε το ChatGPT και από ό,τι βλέπω διαβάζοντας την απάντηση, όντως έχει φιλικό και άμεσο ύφος. Ποιο είναι το λάθος prompt που θα μπορούσα να γράψω? Δώσε μου μια περιγραφή παιχνιδιού. Σε ποιο κοινό απευθύνεται? Δεν ορίζω το ύφος, δηλαδή θέλω να είναι φιλικό, θέλω να είναι για έναν διευθυντή πωλήσεων που δουλεύει σε μια εταιρεία που πουλάει παιχνίδια. Άρα λοιπόν το ύφος καθορίζει το πώς θα γραφτεί, άρα καθορίζει ποιος θα το διαβάσει και ποιο αποτέλεσμα θα έχει το prompt όπως είπαμε. Πάμε στο τελευταίο παράδειγμα. Το τελευταίο παράδειγμα είναι το ύφος θέλω να είναι κάπως αστείο, κάπως χιουμοριστικό. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Γράψε μια αστεία περιγραφή για μια πίτσα. Το μόνο τρίγωνο στη ζωή σου που δεν προκαλεί άγχος, ένα ζεστό λαχταριστό δίσκος ευτυχίας που κυκλοφορεί μεταφιεσμένος σε φαγητό. Προσπαθεί να δώσει λίγο χιούμορ. Σε κάποιο σημείο λίγο ή πολύ τα καταφέρνει, πάντως δεν είναι ούτε φιλικό αυτό που έγραψε, δεν είναι φιλική η περιγραφή, ούτε σοβαρή, ούτε επαγγελματική, έχει μία δόση χιούμορ. Ποιο είναι το λάθος prompt? Το λάθος prompt είναι να δώσουμε κάτι σαν γράψε κάτι για την πίτσα. Είναι πολύ γενικό. Δεν διευκρινίζουμε λοιπόν αν θέλουμε να είναι αστείο ύφος ή σοβαρό ή οποιοδήποτε άλλο ύφος μπορεί να έχει μία απάντηση. Τα συμπεράσματά μας από αυτό το μάθημα είναι το AI μπορεί να προσαρμόσει το ύφος του αν του ζητηθεί ξεκάθαρα. Οι γενικές απαντήσεις μπορεί να μην ταιριάζουν στο κοινό ή τον σκοπό τους και ο σωστός καθορισμός ύφους κάνει τις απαντήσεις πιο αποτελεσματικές και πιο στοχευμένες. Στο επόμενο μάθημα θα εξετάσουμε κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Γιατί είναι σημαντικό να καθορίζεις ποιο είναι το κοινό που θα διαβάσει την απάντηση.